Τώρα, λοιπόν, από την ωραία Ξάνθη, καλησπέρα σας. Είναι η ώρα 10 το βράδυ και θα σας πω ένα όμορφο ανέκδοτο. Όπως και το άλλο το δικό σου που το πήραν και όπως το και το άλλο με την εξουσία και το κεφάλαιο. Η δασκάλα έχει μάθημα αριθμητικής και λέει στους μαθητές, όταν σε ένα κλονάρι είναι 2 πουλάκια και ο κυνηγός σκοτώσει το ένα, πόσα θα μείνουνε? Η Μαρία λέει 1, κυρία. Ο Τωτός σηκώνει ανήσυχο στο χέρι. Κυρία, κυρία. Λέει η δασκάλα, τι είναι Τωτό? Λέει, λάθος κυρία. Με το μπαμ τ' άλλο το πουλάκι θα φύγει. Στο κλονάρι δεν θα μείνει κανένα. Και η δασκάλα λέει, Τωτό, έχουμε μάθημα αριθμητικής. Δεν έχουμε μάθημα φιλοσοφίας. Διότι στην αριθμητική εννοείται ότι όταν σκοτώσεις το ένα μένει το άλλο. Αλλά μ' αρέσει, λέει, ο τρόπος που σκέφτεσαι. Ο Τωτός ξανασηκώνει το χέρι και λέει, κυρία, να σας κάνω κι εγώ μια ερώτηση? Λέει, κάνε. Σε ένα παγκάκι κάθονται 3 κυρίες και τρώνε παγωτό. Η μία το γλύφει, η άλλη το δαγκώνει και η άλλη το βάζει όλο μες στο στόμα της. Ποια από τις 3 είναι παντρεμένη? Χρήστο! Μπράβο! Η κυρία λέει, παντρεμένη, λέει, είναι αυτή που το βάζει όλο μες στο στόμα της. Λέει, λάθος κυρία. Παντρεμένη είναι αυτή που φοράει βέρα. Αλλά μ' αρέσει ο τρόπος, λέει, που σκέφτεσαι.